θεωρούσαν πολλοί ότι η αβεβαιότητα και η αστάθεια θα λείψει, έτσι, θα πάψει εκεί. Όμως είμαστε σε ένα ίδιο ασταθές σκηνικό αυτή την ώρα. Ναι, σε μια στάθεια την οποία το τελευταίο 48ωρο προκαλεί εν πωλής ο Βενιζέλος. Το έχει ξανακάνει αυτό, όπως θυμάσαι, με λεοντερισμούς και μπλόφες, και το αποτέλεσμα ήταν να επιβάλλει το χαράτσι, το οποίο λίγο καιρό πριν ο ίδιος κατήγγειλε. Κάτι ανάλογο γίνεται και τώρα, Λίδα, αλλά αντιστρόφως. Ο Βενιζέλος διαμορφωνεί με τι, με τα μέτρα τα οποία ο ίδιος όχι μόνο ψήφισε, αλλά προπαγάνδιζε κιόλας. Κάνει αντάρτικο στον εαυτό του, ας πούμε, έτσι, για να το κατανοήσουμε λίγο καλύτερα αυτές τις ημέρες, έτσι, yeah, όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Και για να μην επικεντρώνουμε στο Βενιζέλο αδικώντας τον, δεν μπορούν να κάνουν επίσης αντάρτικο, δεν πείθουν, θέλω να πω, εναντίον του Βενιζέλου, όσοι κατέστρεψαν τη χώρα, για να μην το πω κατέστρεψαν τη χώρα, όσοι ήταν υπουργοί όταν καταστρέφονταν η χώρα. Κανείς δεν πείθει κανέναν. Αυτό θέλω να πω. Αυτά τα παιχνίδια όμως, όχι μόνο δεν αφορούν τη χώρα, αλλά την πλάπτουν και όλα, Σλίδα. Ναι. Αν δεν είναι θεατρινισμοί όλα αυτά, όπως η διαρροή, ότι δεν ψηφίζει τα μέτρα, τότε αγγίζει τα όρια του σουρεαλισμού το θέμα. Για να μην πω και τη φάρσα. Και το θέμα είναι, βέβαια, Κατερίνα, από εδώ και στο εξής, πώς θα κινηθεί ο κύριος Σαμαράς, αν ο κύριος Βενιζέλος επιμείνει σε αυτή την αρνητική στάση που διατύπωσε σήμερα ή διέρευσε σήμερα. Λίδα μου, πρέπει να δούμε τρία πράγματα, κατά τη γνώμη μου. Το ένα είναι ότι ο Σαμαράς δεν έχει άλλη επιλογή από το να προχωρήσει τις μεταρρυθμίσεις εκείνες οι οποίες θα δώσουν μια πρώτη όθηση στα πράγματα. Είναι δύσκολα τα μέτρα. Mm-hmm. Τα ξέραν όλοι από πριν. Πρέπει να δοθεί μια πρώτη όθηση, ωστόσο, να ξεκινήσουν οι πρώτες μεταρρυθμίσεις, ώστε να μην υποχρεωθεί εκ των υστέρων να προχωρήσει σε επαχθή και επαχθέστερα μέτρα. Δεν είναι ισοδύναμοι οι εταίροι. Το Πασόκ είναι τρίτο κόμμα και η Δημάρ είναι έκτο κόμμα. Έχει αυτό που λέμε το πλειοψηφικό πακέτο η Νέα Δημοκρατία, έτσι, και ως εκ τούτου έχει και περισσότερο λόγο. Ας ξεκαθαρίσει λοιπόν, και κατά τη γνώμη μου πρέπει να ξεκαθαρίσει και να δράσει τώρα, να ξεκαθαρίσει τι προτίθεται να κάνει, πώς θα το κάνει και πότε. Mm-hmm. Και να ξέρουν όλοι, και μέσα και έξω, τι ακριβώς θα γίνει. Επομένως, δημοσίως να γίνει αυτό, έτσι, για να ολοκληρώσουμε το πρώτο. Δημοσία, βεβαίως, και γρήγορα. Mm-hmm. Το δεύτερο που θέλω να επισημάνω είναι ότι οι καθυστερήσεις, οι παλινοδίες, οι επεκφυγές, οι διελκυστίνδες, όλα αυτά που ζούμε, οι μονοδιάστατες κινήσεις και αποφάσεις, όπως οι οριζόντιες περικοπές, οι αβελτηρίες, έτσι, και όλα αυτά που βλέπουμε τώρα να εξελίσσονται, είναι αυτά που ζήσαμε τα τελευταία 2,5-3 χρόνια. Και είχαν το αποτέλεσμα που είχαν. Αυτό που ζούμε τώρα, την περαιτέρω επιδείνωση της κατάστασης. Και δεν νομίζω να θέλει κανείς, να το θέλει κανείς, ναι, αυτό, ή να υπάρχει κάποιος που να μην έχει διδαχθεί από αυτό. Τώρα, το τρίτο που πρέπει να επισημάνουμε είναι και το γεγονός, είναι και ότι η Τρόικα δεν μπορεί να συμπεριφέρεται σαν να μην έγιναν εκλογές, mm-hmm, σαν να μην υπήρξε μήνυμα, σαν να μην έγινε τίποτα σε αυτή τη χώρα, και να αγνοεί και τις αιτιάσεις και τις ενστάσεις και του Πρωθυπουργού και των κυβερνητικών εταίρων και του πολιτικού προσωπικού της χώρας, έτσι. Λοιπόν, από αυτά που ακούσαμε από την Τρόικα, τουλάχιστον τις πληροφορίες, δεν φαίνονται να αλλάζει τη στάση της. Είναι αυτό που είπες, ότι πρέπει τελικά. Αλλά δεν μπορεί να το αγνοεί όμως. Πρέπει να υπάρξει ένα συγκερασμός για να προχωρήσουν τα πράγματα. Προφανώς, και πέρα και πάνω από την Τρόικα, οι Ευρωπαίοι εταίροι. Έτσι. Γιατί ακριβώς, η Τρόικα δεν δρά μόνη της και δεν παίρνει τις πολιτικές αποφάσεις, απλώς τις υλοποιεί. Έτσι, γι' αυτό εννοούμε Τρόικα σε όλα τα επίπεδα και τις εκδοχές.